Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Καλώς ήρθατε ξανά εδώ στη Smart Γεύσεις. Είμαστε και πάλι αυτή τη εβδομάδα κοντά σας με νέες ιδέες και πολύ ωραίες συνταγές. Θα δείτε τι θα φτιάξουμε αυτή τη εβδομάδα. Λοιπόν, σήμερα ξεκινούμε τη εβδομάδα μας με ένα ωραίο snack. Θα φτιάξουμε ένα ωραίο σάντουιτς με κοτόπουλο, κάρι μέσα, πολύ ωραίο πεντανόστιμο και σπιτικά chips. Μπορείτε να φτιάχνετε τα δικά σας σπιτικά chips στο σπίτι σας χωρίς να τα αγοράζετε από τις υπεραγορές. Λοιπόν, θα βάλετε χαρτί και μολύβι. Θα σημειώσετε τα υλικά μας και θα επιστρέψουμε πίσω για να ξεκινήσουμε εδώ στην κουζίνα μας να μαγειρεύουμε. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε πίσω. Είμαστε έτοιμοι εδώ με τα υλικά μας από τις υπεραγορές Mart και ευχαριστούμε πάρα πολύ τις υπεραγορές Mart για τη χορηγία. Τα καταπληκτικά αυτά προϊόντα. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσει ο χρόνος μας και φύγαμε και εμείς ευθέως να μαγειρεύουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα αυγά μας. Θα βάλουμε τα αυγά μας μέσα σε μια κατσαρόλα με νερό για να τα βράσουμε. Εδώ. Παλά. Βάζουμε έτσι μπόλικο νερό. Έτσι. Θα βάζουμε πάνω στην εστία μας, ανάβουμε. Θα κλείσουμε με το καπάκι από πάνω. Άλλο ακόμα λίγο νερό χρειάζεται. Κλείνουμε από πάνω. Και αφήνουμε εκεί να βράσουν τα αυγά μας. Άρα τελειώσαμε με αυτό. Θα βάλουμε και λίγο ξύδι μέσα, το οποίο βοηθάει τα αυγά μας έτσι να μην σπάνε. Βάλαμε και λίγο ξύδι. Κλείνουμε. Και πάμε σιγά σιγά να προετοιμαζόμαστε με το κοτόπουλο μας, γιατί είναι ένα ωραίο σάντουιτς με κοτόπουλο. Άρα πρέπει να προετοιμάσουμε το κοτόπουλό μας. Θα φύγουμε το σανιδάκι μας το πράσινο για αρχή και θα βάλουμε το κόκκινο. Εδώ. Βάζουμε 2 γαντάκια. Και πρέπει να κόψουμε τώρα το κοτόπουλο μας σε τετραγωνάκια. Και θέλω να κόψετε σε στενόμακρες έτσι φέτες για αρχή το κοτόπουλο. Και ακολούθως είπαμε σε τετραγωνάκια. Σε μικρά τετραγωνάκια για να μπω έτσι μέσα στην σαλάτα μας και να φτιάξουμε το ωραίο αυτό σάντουιτς. Το οποίο αυτό φυσικά το κοτόπουλο θα μαζέψει στο ψήσιμο και θα μικράνει ακόμα περισσότερο. Άρα θα έχουμε έτσι ένα πολύ ωραίο τελικό αποτέλεσμα στο σάντουιτς μας. Γι' αυτό το λόγο θέλω να είμαστε έτσι προσεκτικοί με το κόψιμο.
Εδώ. Πάμε και με το υπόλοιπο. Τελειώσαμε με αυτό. Λοιπόν, βλέπετε τα κομμάτια μας, ποιο μέγεθος είναι, τι μέγεθος το θέλουμε γενικά το κοτόπουλό μας, μικρά κομματάκια. Θα πάρουμε τώρα ένα τηγάνι. Και αφήνουμε το τηγάνι μας να κάψει καλά για να εξωτάρουμε το κοτόπουλό μας. Το κοτόπουλό μας θέλω τώρα, έτσι όπως είναι πάνω στο σανιδάκι μας, να βάλετε λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Λίγο εστραγόν και λίγο σκόρδο σκόνη. Να το εδώ. Εδώ. Λίγο ελαιόλαδο. Βάζουμε και λίγο λάδι μέσα στο τηγάνι μας. Ανακατεύουμε πάνω στο σανιδάκι μας έτσι όπως είμαστε το κοτόπουλό μας. Έτσι. Και θα τοποθετήσουμε μέσα το κοτόπουλό μας σε ένα μπολ για να το έχουμε έτοιμο. Άρα τελειώσαμε με το σανιδάκι μας το κόκκινο, το βάζουμε μέσα στο νεροχύτη και θα φέρουμε πίσω εδώ το πρασινό μας σανιδάκι. Το μαχαίρι που χρησιμοποιήσαμε για το κοτόπουλο το βάζουμε στο νεροχύτη. Βγάζουμε τα γαντάκια μας και πάμε τώρα να συνεχίσουμε μαζί με την υπόλοιπη προετοιμασία. Θα καθαρίσουμε καταρχάς το καρότο μας. Εδώ. Καθαρίζουμε. Θα κόψουμε την άκρη φυσικά του καρότου μας και θα κόψουμε το καρότο μας το κόψουμε σε μικρά κομματάκια με το μαχαίρι, αλλά μπορούμε επίσης να το τρίψουμε στον τρίφτη ή φυσικά στον ειδικό αυτό τρίφτη που βγάζει ωραία κομματάκια. Θα δείτε τώρα. Εδώ. Τοποθετούμε μέσα το καρότο μας και εδώ τώρα τρίβουμε το καρότο μας κατά αυτόν τον τρόπο σε μικρά κομματάκια ή το κόβουμε με το μαχαίρι. Ό,τι θέλετε εσείς στο σπίτι πρέπει να κάνετε. Εδώ. Τελειώσαμε το ένα, βάζουμε και το άλλο. Τελειώσαμε με το καρότο μας. Να το εδώ. Λοιπόν, μαζεύουμε τώρα τα κομμάτια εδώ του καρότου μας. Θα πάρουμε ένα πιατάκι να τα βάλουμε μέσα. Εδώ το λάδι μας είναι έτοιμο. Είναι πάρα πολύ όμως. Έχω βάλει λίγο υπερβολικό από όσο έπρεπε. Και τώρα ρίχνουμε μέσα το κοτόπουλό μας. Θα πάρουμε μια ξύλινη κουτάλα.
Άρα αυτό το βάζουμε στην άκρη. Και θα κόψουμε και το κρέμμυδάκι μας το φρέσκο. Εδώ ψιλοκόβουμε το κρέμμυδάκι μας το φρέσκο. Για να το βάλουμε μέσα στο dip που θα φτιάξουμε τη γέμιση για το σάντουιτς μας. Εδώ. Αυτό. Τελειώσαμε με αυτό. Θα καθαρίσουμε λίγο τον πάγκο μας. Σοτάρουμε το κοτόπουλο μας καλά. Βλέπετε. Και ο λόγος που το κάνουμε από την αρχή το κοτόπουλό μας είναι για να προλάβουμε έτσι να το αφήσουμε να κρυώσει και να το βάλουμε μέσα στην γέμιση που θα φτιάξουμε με το αυγό και τη μαγιονέζα και το κάρι φυσικά. Λοιπόν, καθαρίζουμε εδώ. Ορίστε, καθαρίσαμε, γιατί πρέπει να είμαστε καθαροί, είπαμε πάντα. Βάζουμε εδώ. Είμαστε στα 20 λεπτά. Λοιπόν, άρα κάναμε την προετοιμασία μας για την γέμιση. Η μαγιονέζα μας είναι εδώ, τα έχουμε έτοιμα όλα κομμένα. Τα λαχανικά μας, το μαρούλι μας θα βάλουμε μέσα, στη γέμιση για το σάντουιτς μας. Και τώρα πάμε σιγά σιγά να ετοιμαζόμαστε και για τις πατάτες μας. Θα πάρουμε 3 πατάτες πολύ καλά πλυμμένες και με το φύλλο έτσι όπως είναι. Το μόνο που θέλω είναι να αφαιρέσετε κάποια στίγματα, αν υπάρχουν στίγματα πάνω της πατάτας, τα οποία θεωρείτε ότι είναι κάπως έτσι περίεργα. Απλά τα αφαιρούμε. Και ή αυτό, μπορείτε να κάνετε το σγουρό δηλαδή, γιατί υπάρχουν τριφτές που έχουν το σγουρό, ή μπορείτε να κάνετε και το ίσιο, δηλαδή αυτό. Ό,τι θέλετε εσείς στο σπίτι μπορείτε να κάνετε. Προσεκτικά με τα χέρια φυσικά. Και τα βάζουμε σε ένα μπολ με νερό για να μην μαυρίσει ο πατάτας μας μέχρι να στιγανίσουμε. Γι' αυτό το λόγο τις βάζουμε έτσι μέσα στον μπολ μας. Και πάμε να κόψουμε και τις υπόλοιπες. Εδώ, βλέπετε, εύκολα και γρήγορα με τον τρίφτη. Κόβουμε λεπτές φέτες. Έφυγε αυτό. Εδώ. Ανακατεύουμε το κοτόπουλο μας έτσι να ψηφιώνει όμορφα από όλες τις πλευρές. Νομίζω είναι υπεράσχετη αυτή η πατάτα για να σας δείξω τη διαδικασία. Άρα τελειώσαμε και με τις πατάτες μας, τις βάζουμε και εκείνες τρίπλα. Σκουπίζουμε. Καθαρίζουμε καλά τον πάγκο μας. Το κοτόπουλο μας νομίζω
είναι έτοιμο, πρέπει να το βγάλουμε από το τηγάνι για να κρυώσει. Άρα θα πάρουμε ένα κρυό πιάτο. Έτσι, η θερμοκρασία του πιάτου θα κρυώσει πολύ πιο γρήγορα το κοτόπουλο. Το απλώνουμε καλά σε όλη την επιφάνεια του πιάτου μας για να κρυώσει και το αφήνουμε εκεί για να ολοκληρώσουμε τη συνταγή μας μετά. Λοιπόν, τα αυγά μας είναι πάνω, νομίζω και αυτά κάποια στιγμή τα έχουμε βάλει από την αρχή. Έχουν περάσει ήδη 14 λεπτά, πρέπει να είναι έτοιμα. Θα τα βγάλουμε. Θα αδειάσουμε το νερό φυσικά. Και με μπόλικο έτσι τρεχούμενο νερό θα κρυώσουμε και τα αυγά μας για να είμαστε έτοιμοι και να ξεκινήσουμε τη διαδικασία, για να κόψουμε και τα αυγά μας μετά. Εδώ. Έτσι σε μπόλικο τρεχούμενο νερό, αδειάζουμε μια φορά, ξαναβάζουμε ακόμα μια φορά μπόλικο νεράκι. Τέλεια. Να το βάλω εδώ στην άκρη. Οι αιστείες μας είναι σβηστές όλες για να μην έχουμε θέματα. Θα βάλω και αυτό μέσα στο νεροχύτη γιατί δεν το χρειαζόμαστε πλέον. Εδώ. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα λαδάκι και ένα τηγάνι για να βλέπετε καλύτερα τη διαδικασία του ψήσιματος των chips. Πάρουμε ένα τηγανάκι έτσι για να ζεσταθεί και γρήγορα το λάδι μας. Παίρνουμε φιστικέλαιο, ήλιο αν θέλω, ό,τι θέλετε εσείς. Βάζουμε μια αλφα ποσότητα μέσα στο τηγάνι μας. Φτάνει. Έχουμε ανάψει την αιστεία μας για να ζεσταθεί καλά. Και να σας πω ότι θα φτιάξουμε και μικρά καναπεδάκια, δηλαδή με ακριβώς το ίδιο μείγμα που θα χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε το ωραίο σάντουιτς αυτό με το κοτόπουλο, θα φτιάξουμε και μικρά καναπεδάκια και θα σας δείξω ότι μπορεί να χρησιμοποιήσετε ακριβώς το ίδιο μείγμα για να φτιάξουμε μικρά καναπεδάκια για ένα ωραίο κόκτελ που θα φτιάξουμε στο σπίτι, για τα γενέθλια των παιδιών μας, για τσίπημα με κρασάκι και φίλους. Είναι εύκολες λύσεις το πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε τις συνταγές που φτιάχνουμε και κάπως διαφορετικά. Λοιπόν, μπορούμε να πάρουμε τώρα το αντικολλητικό μας εδώ. Ανάβουμε την αιστεία μας. Εκεί θα φτιάξουμε τα chips μας και εδώ απλά θα ψήσουμε το ψωμί μας. Νομίζω είναι πολύ εύκολο. Εσείς θα χρησιμοποιήσετε το στιάρα στο σπίτι αν έχετε ή στο φούρνο μπορείτε, γιατί όχι. Θα χρησιμοποιήσουμε και ελιές έτσι γεμιστές για το καναπέ μας. Αυτές δηλαδή. Βλέπετε. Μπορώ να φάω ολοκληρώνω το μπουκάλι με το φάω μόνος μου. Λοιπόν, άρα είμαστε έτοιμοι με αυτά. Θα πάρουμε την ανάμιξη. Να την κάνουμε εδώ μέσα. Να σκουπίσουμε καλά. Εδώ. Να βάλουμε μέσα τη μαγιονέζα μας να είναι έτοιμη. Βάλαμε και περίπου 2 με 3 κουταλιές της σούπας μαγιονέζα. Γεμάτη έτσι κουταλιές της σούπας. Εδώ είναι τα μαρούλια μας που θα χρησιμοποιήσουμε στη συνέχεια. Και τώρα πάμε να βάλουμε μια πατάτα μέσα στο λάδι μας να δούμε. Είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο το λάδι μας. Θα πάρουμε μια τρυπητή κουτάλα να έχουμε για να μπορέσουμε να βγάζουμε τις πατάτες μας. Θα πάρουμε και ένα πιάτο με αντικολλητικό. Με χαρτί κουζίνας. Εδώ. Θα αδειάσουμε το νερό από τις πατάτες. Και προσεκτικά τώρα
Λοιπόν, ρίχνουμε μέσα έτσι μία-μία τις πατάτες για να μην κολλάνε μεταξύ τους, για να μπορούν να ψήνονται όπως πρέπει. Σπιτικά chips είπαμε φτιάχνουμε σήμερα με πατατούλα και λάδι. Εδώ είπαμε το πιάτο μας μαζί με το χαρτί για να απορροφήσει όλα το λάδι, το περισσότερο λάδι. Θα χρησιμοποιήσουμε μετά, όσο είναι ζεστές οι πατάτες μας, θα βάλουμε πάνω λίγο αλάτι και λίγη ρίγανη. Όχι τη στιγμή που ψήνονται φυσικά, τη στιγμή που θα βγουν από τη στιγμή που θα βγάλουμε από το τηγάνι μας, θα ρίξουμε μέσα, θα βάλουμε από πάνω λίγο αλάτι και λίγη ρίγανη για να καυτό έτσι λάδι, ούτως ώστε να ψηθούν σιγά σιγά. Θέλω να το κινήσει η πατάτα μας, ακόμα είναι ομή, χρειάζεται χρόνο. Εδώ στο σκαρωτές τηγάνι μας θα βάλουμε τώρα τα ψωμιά μας να αρχίσουν έτσι να ψήνονται σιγά σιγά. Και εμείς είμαστε έτοιμοι για ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε πίσω και να ολοκληρώσουμε τα chips μας, να φτιάξουμε κι άλλα. Αφού θα επιστρέψουμε από το διαφημιστικό διάλειμμα, θα δείτε τα chips τα πρώτα που θα είναι έτοιμα. Θα βάλω ακολούθως κι άλλα για να τα δείτε. Θα ετοιμάσουμε και τα σάντουιτς μας και καλή μας όρεξη. Τα λέμε σε πολύ λίγο. Φίλες και φίλοι, επιστρέψαμε πίσω με το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Ελπίζω σημειώσετε τα υλικά μας, ότι δεν προλάβατε. Έχω βγάλει τις πρώτες πατάτες, είναι εδώ, θα τις δείτε τώρα. Ξεκινάω να τηγανίζω τώρα τις υπόλοιπες. Λοιπόν, ρίχνουμε εδώ τις πατάτες μας. Εδώ τα τόστ μας ψήνονται. Είναι σχεδόν έτοιμα και αυτά. Ωραία. Λοιπόν, θα ξεκινήσω τώρα εγώ τη διαδικασία να καθαρίσω τα αυγά μου πλέον. Τα αυγά μας είναι εδώ. Σπάμε το αυγό μας το ένα πάνω στο σανίδι. Καθαρίζουμε. Προσεκτικά έτσι. Εδώ. Βλέπετε πόσο εύκολα καθαρίζονται όταν βράσουν σωστά τα αυγά. Πολύ εύκολα. Καθαρίζουμε και το άλλο. Εδώ. Και φυσικά θα τα πλύνουμε τώρα. Τα πλένουμε.
Εδώ τα ψωμιά μας είναι έτοιμα, θα τα βγάλουμε. Θα βάλω εδώ δίπλα στην άκρη μετά. Θα βάλω και τα άλλα δύο πάνω να ψήνονται. Εδώ οι πατάτες μας, δέστε τι ώρες που γίνονται. Πολύ ωραία τα chips μας. Εδώ. Εδώ θα πάρουμε το εργαλείο το ειδικό που κόβουμε τα αυγά μας έτσι γρήγορα. Εδώ. Είμαστε στα 7 και 32 δευτερόλεπτα. Έτσι προσεκτικά θέλω να κόψετε το αυγό. Έχουμε κόψει το ένα αυγό, θα βάλουμε και το άλλο. Να το κόψουμε προσεκτικά. Γυρνάω από την άλλη πλευρά. Έτσι πιέζουμε και λίγο με το χέρι να το βοηθήσουμε το αυγό μας. Εδώ. Θέλω να κρυώσει καλά το αυγό μας. Εμάς κρύωσε καλά, αλλά θα μπορούσε να κρυώσει και καλύτερα. Εδώ τα cheese μας είναι έτοιμα. Αφαιρούμε εδώ τα cheese μας από το τηγάνι μας. Είμαστε στα πόσα λεπτά? 6, εντάξει, μια χαρά φτάνουμε. Κοιτάζω και λίγο το χρόνο για να προλάβουμε το χρόνο. Εδώ. Φτάνει, θα κάνουμε άλλα. Γεννάμε εδώ το ψωμί μας. Λοιπόν, λίγο αλάτι και λίγη ρίγανη ξανά από πάνω στα υπόλοιπα chips που θα βγάλουμε τώρα από το τηγάνι μας. Και λίγο αλατάκι, λίγο όμως, όχι πολύ. Και πάμε εδώ ξανά στο μπολ μας. Θα ρίξουμε μέσα. Βάζουμε μέσα το κοτόπουλο το κομμένο. Το καρότο, το κρεμμύδι μας. Και αυτά που είναι κομμένα. Θα ρίξουμε μέσα λίγο κάρι. Εδώ. Λίγο κάρι. Εγώ χρησιμοποιώ ήπιο κάρι, δεν χρησιμοποιώ το καυτό το κάρι, γιατί δεν θέλω να είναι πολύ καυτερή η γέμιση του σάντουιτς. Θα ανακατέψουμε καλά όλα τα υλικά μας μαζί τώρα. Το αυγό μας, τα λαχανικά μας, το κοτόπουλο, θα σε τι ώρα έτσι κοτοσαλάτα φτιάξαμε. Σχετικό, γιατί είναι μια ωραία κοτοσαλάτα αυτή. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε λίγο τη γεύση τώρα. Να δούμε αν χρειάζεται λίγο αλάτι. Χρειάζεται λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε. Καλά. Εδώ γυρνάμε το ψωμί μας. Δεν ξεχνάμε το ψωμί μας. Και ετοιμαζόμαστε τώρα να ξεκινήσουμε να στήσουμε τώρα το σάντουιτς μας. Για να φτιάξουμε και τα μικρά καναπεδάκια όπως σας υποσχέθηκα. Θα πάρουμε λίγη γέμιση. Έτσι, ωραία. Προσεκτικά βάζουμε το μείγμα μας. Θα πάρουμε έτσι λίγα φύλλα μαρούλι που έχουμε διάφορα στο ψυγείο. Έτσι. Ωραία. Θα πάρουμε και σοντογλυφίδες μας που έχουμε εδώ. Θα πάρουμε τώρα το σβάνωτο, ένα σβάνωτο μαχαίρι, δηλαδή αυτό που έχει δοντάκια. Θα βρούμε ωραίο πιάτο για να σερβίρουμε. Έχω εδώ ένα ωραίο πιατάκι για σερβίρισμα. Θα βάλουμε το σάντουιτς μας έτσι. Ωραία. Θα βάλουμε τώρα να κατέβουμε τα chips μας.
Αυτό τελείωσε, το βάζουμε εδώ πίσω. Σφύρουμε την εστία μας. Θέστε τώρα πώς θα φτιάξουμε έτσι τα ωραία, όπως σας είπα, κόβουμε έτσι την κόρα του ψωμιού. Αυτά εδώ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για κρουντόνια, αν τα κόψετε για σαλάτες ή για σούπες, γιατί όχι, δεν πετάμε τίποτα, είπαμε. Θα κόψω έτσι σε τετραγωνάκια το ψωμί μου. Παίρνουμε έτσι λίγη, θέλω να μπει πολύ μείγμα πάνω στο ψωμί μας, δηλαδή είναι πλούσιο, δεν είναι τόσο φτωχικό. Έτσι, ωραία. Είμαστε στα 2 λεπτά. Έτσι. Πάμε και το άλλο. Βλέπετε, κατά αυτόν τον τρόπο φτιάχνουμε έτσι ωραία καναπεδάκια. Όπα, έφυγε αυτό. Έτσι, τρέχω λίγο με το χρόνο τώρα για να προλάβω. Φτιάξω ακόμα ένα. Ας κουμπιστώ. Θα πάρουμε ελιές, γεμιστές, θα πάρετε οντογλυφίδες. Και φτιάχνουμε έτσι ωραία καναπεδάκια. Είδατε ότι με τη συνταγή που φτιάξαμε, ασχέτου του σαντουίτς που φτιάξαμε, μπορούμε να φτιάξουμε και ωραία έτσι ανοιχτά σαντουίτς, καναπέ δηλαδή, για διάφορες εκδηλώσεις, περιστάσεις, ό,τι έχουμε κατά νου να κάνουμε στο σπίτι. Λοιπόν, τελειώσαμε αυτό. Να πάμε έτσι λίγο σαλατικό και να ρίξουμε εδώ στο κέντρο, έτσι, ωραία, και λίγο λαδάκι. Λοιπόν, αυτό ήταν, φίλες και φίλοι, τελειώσαμε. Φτιάξαμε έτσι μια πολύ ωραία συνταγή snack σήμερα. Βασικά φτιάξαμε ένα ωραίο έτσι σάντουιτς με μια κοτοσαλάτα μέσα και ανοιχτά καναπεδάκια, δηλαδή 2 σε 1, και φυσικά τα σπιτικά chips που σας έδειξα πόσο εύκολο τρόπο μπορεί να φτιάξετε chips στο σπίτι σας. Ξεκινήσαμε έτσι ωραία τη βδομάδα μας. Αύριο θα επιστρέψουμε με νέες συνταγές. Θα πούμε φυσικά αύριο την ίδια ώρα εδώ στη Smart Γεύση 7 και 4 μόνο στο Plus. Τα λέμε.